Χαλκιδική. Ράδιο Σταρ 95.5 από το 1989. Πουθενά καλύτερα. Περιμένουμε τώρα να μιλήσουμε με τον βουλευτή Χαλκιδικής, τον κύριο Βαγιονά, για ένα πολύ σημαντικό ζήτημα, αυτό της υγείας. Είπαμε, χθες ήταν Παγκόσμια ημέρα της υγείας. Οπότε σήμερα είναι ευκαιρία να μας πει κάποια πράγματα. Είναι στη γραμμή μας, Μπέτη. Καλημέρα, κύριε Βαγιονά. Καλημέρα σε εσάς και σε αυτούς που μας ακούν αυτή τη στιγμή. Νομίζω ότι σήμερα είναι πιο κατάλληλη στιγμή να μιλήσουμε. Βέβαια, μεταξύ μας τα λέμε στο τηλέφωνο, αλλά στο ραδιόφωνο τα λέμε πρώτη φορά. Σε κάθε περίπτωση είναι η κατάλληλη στιγμή να μιλήσουμε, γιατί χθες ήταν η Παγκόσμια ημέρα υγείας. Και εσείς, σαν γιατρός, είστε ο καθήλυνα αρμόδιος να μας πείτε κάποια πράγματα. Βλέπω εδώ ένα άρθρο σας, διαβάζω, που λέτε ότι η Ελλάδα μεταξύ των χωρών έχει πολύ υψηλές δαπάνες για την υγεία. Παρ' όλα αυτά, δεν μπορούμε να πούμε ότι είμαστε και ευχαριστημένοι ακριβώς από το σύστημα υγείας. Όσο πάει η κρατική υγεία και χειροτερεύει. Η ιδιωτική υγεία δεν χειροτερεύει. Η ιδιωτική υγεία την εκμεταλλεύεται το κράτος, διότι έχει βρει δύο ωραία κόλπα που έχει γίνει συνεταίρος χωρίς να βάζει δραχμές, ευρώ μάλλον, δηλαδή, διότι δραχμές δεν υπάρχουν. Έχει εφαρμόσει clawback σε όλον τον ιδιωτικό τομέα και το rebate. Και ανάλογα με τον τζίρο που έχεις, σου λέει, εντάξει, εγώ παραδείγματος χάρη έχω 45% clawback, συν 17% rebate, γίνονται 62. Δηλαδή, από το 1 χιλιάρικο, δεν θα σου δώσω τα 620, θα σου δώσω τα 300 υπόλοιπα από το χιλιάρικο. Και από εκεί και πέρα κάνε τη δουλειά σου. Και αυτά, αν έχω, θα σου τα δώσω. Αυτό όμως τι επίπτωση έχει στον πολίτη? Πώς? Τι επίπτωση έχει αυτό στον πολίτη? Το σύστημα στον πολίτη πώς θα είναι σωστό? Από τη στιγμή κατά την οποία τα νοσοκομεία έχουν απορφανιστεί από προσωπικό. Οι υποδομές, όσο υπήρχαν, και οι υποδομές όταν λέμε δεν εννοούμε μόνο τα ντουβάρια, εννοούμε και το μηχανολογικό εξοπλισμό. Και το ανθρώπινο. Και το σύγχρονο εξοπλισμό. Και πάνω απ' όλα το ανθρώπινο δυναμικό. Παροχή υπηρεσιών υγείας. Χωρίς προσωπικό δεν γίνεται. Να το καταλάβουμε καλά. Και μετά χαλάνε τα μηχανήματα και λέμε γιατί χάλασαν. Βεβαίωτατα. Χαλάνε τα μηχανήματα γιατί, υπάρχουν κακοί χειρισμοί. Γιατί θέλουμε τέλεια μηχανήματα, αλλά έχουμε ανεκπαίδευτο προσωπικό. Και αυτό το λέω π.χ. να σας πω κάτι που είναι πολύ κοινό. Πόση άρρωση είναι σε μονάδες τεχνητού νεφρού, πάμε πολύ. Μηχανήματα έχουν εξευγεννηθεί, έχουν βελτιωθεί, είναι περισσότερο ασφαλή. Αλλά έχουμε ανθρώπους κατάλληλα εξειδικευμένους. Εν μέρη στον ιδιωτικό τομέα έχουμε. Στον κρατικό τομέα, και γι' αυτό χαλάνε στον κρατικό τομέα και δεν χαλάνε στον ιδιωτικό τομέα. Ο ιδιωτής σκέφτεται ότι όσο περισσότερο κρατήσει το μηχάνημά του, όσο καλύτερα λειτουργεί, τόσο καλύτερα αποτελέσματα θα έχει και δεν θα πληρώνει ζημιές. Γι' αυτό αξιώμα στον τόπο, και ευτυχώς το κατάλαβε η αριστερή κυβέρνηση, αλλά το κατάλαβε ένας μόνον υπουργός, και αυτός είναι Χαλκιδικιώτης, που πιστεύω είναι ο μόνος καλός υπουργός που υπάρχει, διότι είναι ο υπουργός και της αριστεράς, Στέλιος Πισόρας λέγεται, και στον τομέα του νομίζω είναι πετυχημένος, και της αγοράς. Γι' αυτό ακριβώς και τα μεγάλα φράγματα που έχουμε στη Χαλκιδική, το φράγμα του Χαβρία, που πιστεύω ότι θα γίνει. Το έχετε κυνηγήσει και πάρα πολύ. Έχω κυνηγήσει πάρα πολύ. Αντάχθηκε στο πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων το 2016. Απεντάχθηκε. Γιατί δεν θα απεντασσόταν φέτος? Όταν το 2008 είχαμε 23 δισεκατομμύρια για πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων και φέτος έχουμε 6,5, δεν θα γίνουν έργα. Με σύμπραξη δημόσιο και ιδιωτικού τομέα θα γίνουν έργα. Από την αρχή δεν το λέγατε αυτό, αν θυμάμαι καλά. Πώς? Από την αρχή δεν το λέγατε αυτό. Εδώ και 10 χρόνια τα λέω, αλλά δεν τα ακούνε όλες οι κυβερνήσεις. Με λέει τη δική μου εξαιρουμένη. Δεν με την εξαιρέσω. Δηλαδή έχει έναν. Με τον Κυριάκο Μητσοτάκη πιστεύω θα πάνε καλά, γιατί τα πιστεύει αυτά που λέει. Και αυτά που λέει είναι λίγα
Και αυτά τα λίγα θα τα κάνουμε. Όχι πολλά, και εγώ ρίχνω να τα κάνουμε. Ναι. Η υγεία λοιπόν υποφέρει, γιατί έχουμε μία κουλτούρα εντελώς, για να μην πω απαράδεκτη, ασύμβατη και παράνομη. Έχουμε ψηφίσει δύο αντικαπνιστικούς νόμους. Εφαρμόσει και κανένας? Κανένας δεν εφαρμόζεται. Λοιπόν, δεν μπορούμε να συμμορφωθούμε. Εγώ δεν είπα ότι θα γίνω δυνάστης, και μάλιστα είμαι ένας άνθρωπος που ήταν φοβερός καπνιστής και βαρύς καπνιστής. Δηλαδή δεν κάπνιζε όταν κοιμόταν. Αυτό όμως ήταν δική μου επιλογή. Κάποια στιγμή όταν το αντιληφθεί κανείς, λες stop το κάπνισμα, γιατί κοντένει τη ζωή. Αυτό δεν είναι υποχρεωτικό στο νέο που πιστεύει ότι γίνεται άνδρας και καπνίζει από τα 15 χρόνια. Αυτό είναι και θέμα προτύπου όμως. Είναι καταστροφικό. Και γι' αυτό βλέπετε, έχουμε εμφράγματα σήμερα στα 30 χρόνια. Διότι έχουμε από νωρίς καπνισμό, έχουμε γίνει καπνιστές, έχουμε πολλά άτομα παχύσαρκα στον τόπο αυτόν, διότι δεν γυμναζόμαστε. Σωστά, άλλος ένας. Άρα λοιπόν, έλλειψη άσκησης γυμναστικής από τη μια πλευρά, παχύσαρκή από την άλλη, κάπνισμα από την τρίτη, είναι οι πλέον επιβαρυντικοί παράγοντες. Δεν είναι αρρώστιες, είναι παράγοντες, και δίνουν όμως για να χτυπήσει νωρίτερα το καμπανάκι. Και όταν χτυπήσει στα 30 χρόνια, μπορεί να είναι και θανατηφόρο. Αλλά έξω από αυτό. Η υγεία πάσχει. Και πάσχει διότι αγνοούμε βασικά πράγματα. Πρώτα τον όρκο του Ιπποκράτη. Κάλιο το προλαμβάνει ή το θεραπεύει. Δηλαδή προληπτική ιατρική δίδαξε ο Ιπποκράτης. Εμείς αυτόν τον αγνοούμε. Και τον αγνοούμε παντελώς. Σήμερα υπάρχουν μηχανήματα, υπάρχουν δυνατότητες, π.χ. για τις γυναίκες, να προλάβουμε τον καρκίνο του μαστού, κάνοντας μαστογραφίες. Αν θέλετε προαιρετικά, από τα 30 χρόνια, όχι από τα 40, και όποτε θυμηθεί η γυναίκα ή δεν έχει τίποτα το στήθος μου. Αυτό όμως δεν είναι και θέμα παιδείας. Δηλαδή πολλές φορές οι ίδιες οι γυναίκες μπορεί να το αφήνουν στην άκρη. Σαφέστατα και παιδείας είναι. Γιατί θα πάω κάπου που θα στεναχωρήσω κάποιους. Δηλαδή θέλουμε την ελευθερία και ψηφίζουμε νόμο για ομόφυλα ζευγάρια. Δηλαδή βοηθούμε την παρεκτροπή της φύσης. Πώς να το κάνουμε? Στο ζωικό βασίλειο δεν υπάρχει αυτό. Το άρεν είναι άρεν, το θήλι είναι θήλι. Τώρα θα έχουμε νούμερο 1 και νούμερο 2 γονέας, ας πούμε. Γιατί ναι. Και δεν ξέρουμε, και υπάρχει θέμα που κάποιος λέει εγώ δεν θέλω να είμαι γονέας δύο, αλλά πάση περιπτώσει συμπεριφέρομαι σαν γυναίκα. Γιατί να μην είμαι γονέας ένα? Δηλαδή δημιουργούνται προβλήματα. Θα μου πείτε αυτό, εκεί κόλλησες. Ναι, κολλάω εκεί. Διότι ό,τι είναι εκτός φύσεως τα βοηθούμε, γιατί πιστεύουμε ότι αυτή είναι η αρία φυλή. Λαθαμένα 100%. Αλλά αγνοούμε την πρόληψη. Και λέτε ότι θέμα παιδείας. Βεβαιότατα. Διότι εγώ γνώρισα, δεν θα πω το επάγγελμα, εκπαιδευτικό, η οποία πίστευε ότι θα γεννήσει από τον ποπό. Πριν από 20 χρόνια, θα μου πει 30 χρόνια συνέβη αυτό. Το θέμα είναι λοιπόν ότι πρέπει να ξέρουν τα παιδιά ιδιαίτερα αυτά τα οποία μπαίνουν στις πρώτες γυμναστικές τάξεις, για να μην πω από τις δύο τελευταίες τάξεις του δημοτικού, και σεξουαλική αγωγή. Ξέρετε, ανατριχιάζω όταν ακούω ένα ποσοστό μαθητριών δεν έχουν εμβολιαστεί για καρκίνο τραχύλου της μητέρας. Ναι, ναι, ναι. Και όμως έχουν μπει στον ερωτικό κύκλο. Και το θέμα είναι ότι δεν μπορούν να εμβολιαστούν αργότερα, δεν γίνει σε κάποια ηλικία. Μην μου πείτε ότι είμαι πολύ προχωρημένος. Δεν είμαι πολύ προχωρημένος. Είμαι γνώσης του αντικειμένου. Ακριβώς. Και το καταλαβαίνω. Ίσως γιατί δεν κατάλαβα στην εποχή μου. Οι φοιτήτριες σχεδόν πρώτο-δεύτερο έτος, κατά κανόνα, κρατούσαν ακόμη τον παρθενικό του σημαίνα. Θα μου πείτε πότε, και η τιμή της γυναίκας είναι εκεί? Όχι ρε αδελφέ, αλλά πάση περιπτώσει. Θέλω να πω ότι απέφευγαν να έρθουν σεξουαλική επαφή οι κοπέλες στα 18-19 χρόνια. Αυτό νομίζω είναι οπισθοδρόμηση. Δεν είπα ότι πρέπει να μπουν στη σεξουαλική αγωγή όταν είναι 12-13 χρονών.
Δυστυχώς όμως αυτό γίνεται και γίνεται με τον πλέον λαθασμένο τρόπο. Με τρόπο που δεν μαθαίνουν από πρώτο χέρι, από τους γονείς αν είναι δυνατόν, θα μου πεις, μα δεν αν δεν είναι μορφωμένοι οι γονείς, τι να ξέρουν. Οφείλει λοιπόν η παιδεία αντί να κάνει τις ανοησίες του ο κύριος Γιαβρόγλου, να βάλει αυτά τα πράγματα στο σχολείο. Να κάνει τα μαθήματα και όχι να θέλουμε να καταργήσουμε τα θρησκευτικά και να μην έχουμε κύρια θρησκεία την χριστιανική ορθόδοξη εκκλησία. Μα και το Σύνταγμα την προστατεύει, την ανεξιθρησία, μπορείς να σε βουδιστείς, μπορείς να σε βραχμανιστείς, αλλά κύρια θρησκεία του έθνους μας, της Ελλάδας μας, είναι η ορθόδοξη. Πρέπει να το καταργήσουμε, πράγμα από το οποίο υπάρχει από την απελευθέρωση του ελληνικού κράτους, για να μην πω και προγενέστερα αυτού. Ας πούμε όμως περισσότερο για την ιατρική και να μην λέμε για την παιδεία, να πούμε πάντα για πρόληψη. Πρόληψη λοιπόν στις γυναίκες. 2. Καρκίνος του τραχύλου της μήτρας, καρκίνος μαστού. Προλαμβάνονται. Το ένα με εμβολιασμό, το άλλο με έγκυρη διάγνωση. Και έγκυρη διάγνωση θα πει από την τρίτη δεκαετία μαστογραφία. Μα προληπτική ιατρική δεν είναι και η παχυσαρχία. Προληπτική ιατρική δεν είναι το κάπνισμα. Τι κάνουμε επ' αυτού. Και ας έρθουμε όμως στις παθήσεις, στην νοσηρότητα. Έχει μειωθεί η νοσηρότητα. Αυξάνει η νοσηρότητα και των λοιμωδών νοσημάτων με την ασύστολη εισαγωγή προσφύγων. Ξαναεμφανίστηκε η σηματίωση. Αρρώστιες που είχαν εξαλειφθεί. Εξαφανίστηκε. Θα μου πείτε γιατί θα κάνουμε, να τους σκοτώσουμε τους μετανάστες. Όχι, δεν θα τους σκοτώσουμε. Αλλά άλλο μετανάστες, πρόσφυγας, δηλαδή εμπόλεμος περιοχή, και άλλο οικονομικός μετανάστες. Όλα και όλα. Δεν μπορούμε να τα έχουμε όλα στο ίδιο τσουβάλι. Οικονομικός μετανάστες, όσο πάει θα αυξάνεται, διότι έχουμε κλιματική αλλαγή, διότι η Σαχάρα δεν θα γίνει, θα είναι άνυδρος εντελώς, άρα δεν θα υπάρχει νερό, άρα θα έχουμε ρεύματα πολλά. Αυτά πρέπει να είναι μέσα στη γενικότερη πρόληψη και στις ιδιότερες συμφωνίες. Δεν είπα να απαγορεύσουμε εργάτες γης, δεν έχουμε σήμερα. Παρακαλούμε Αλβανούς για να μαζέψουν ή την ελιά ή τα βερίγουγα ή οτιδήποτε καρπό έχει την εποχή του. Άρα, προληπτική ιατρική εκ των ουκάνευ, άμουσα και επίγουσα. Αλλά και τα λίγα λεφτά που δίνονται για την υγεία δίνονται σωστά? Όχι, δεν δίνονται σωστά. Τι μοντέλο θα είχατε να προτείνετε? Πώς? Ποιο μοντέλο θα είχατε να προτείνετε, πώς να... Αν μου πείτε το μοντέλο το οποίο υπάρχει στην Ελλάδα, υπάρχει και σε ένα άλλο μέρος του κόσμου, π.χ. Ουγκάντα, δεν με ενδιαφέρει, να πάω να το δω. Το μοντέλο που υπάρχει στην υγεία σήμερα, εφημερεύουν όλα τα νοσοκομεία της χώρας επί 24 ώρου βάσεως. Αυτό όμως είναι πάρα πολύ δύσκολο στην πράξη. Μα δεν κάνει δουλειά. Διότι δεν έχει, δεν μπορούν να εφημερεύσουν. Εδώ έχουμε καταντήσει να φέρνουμε, μεταφέρουμε γιατρούς που έχουν ειδικότητα ή και χωρίς ειδικότητα ή ειδικότητα γενικού γιατρού που είναι πολύ χρήσιμος, αλλά είναι για το κέντρο υγείας, να εφημερεύει στο νοσοκομείο. Δεν γίνεται στη Χαλκιδική. Το ίδιο γίνεται και σε άλλα μέρη της Ελλάδας. Και μια και αναφέρεται Χαλκιδική, τώρα που έρχεται καλοκαίρι, κάθε καλοκαίρι πάντα υπάρχουν διάφορα περιστατικά, είτε από τροχαία, είτε από πνιγμούς μερικές φορές. Σε κάθε περίπτωση επιστρατεύεται το ελικόπτερο της πυροσβεστικής και μεταφέρονται οι άνθρωποι στο... Βεβαιότατα. Και κάνουμε και αεροκομιδές. Ακριβώς. Αυτό θα ρωτήσω. Στη Χαλκιδική, κάποιες φορές σας έχω ακούσει να έχετε τεθεί κατά αυτών των αεροδιακομιδών. Βεβαίωτα είμαι κατά κατηγορηματικά, όπως είμαι κατά και για τα νησιά. Διότι το να πείτε ότι κάνω αεροκομιδή, να φέρω τον άρρωστο από την Κασάνδρα στη Θεσσαλονίκη, ήδη δηλαδή σε μισή ώρα, 3/4 το πολύ, ένα ασθενοφόρο σωστό μπορεί να φτάσει στο εφημερεύον νοσοκομείο της Θεσσαλονίκης. Η κίνηση των δρόμων. Αλλά είναι μια ωραία δουλειά που πρέπει να εφημερεύουν επί 24 ώρου βάσεως. Τα νοσοκομεία επί 24 ώρου βάσεως πανελλαδικά πρέπει να γίνουν 20. Αλλά θα είναι στελεχωμένα με όλες τις ειδικότητες, με επαρκέστατο
και ιατρικό και νοσηλευτικό και παραϊατρικό προσωπικό. Σήμερα λοιπόν έχουμε 120 τόσα νοσοκομεία τα οποία εφημερεύουν επί 24ωρου βάσεως, δεν έχουμε γιατρούς να εφημερεύουν και παρκάρουν σε πολλά νοσοκομεία άνθρωποι που δεν πρέπει να πάνε εκεί. Το κόστος του νοσοκομείου είναι βαρύ. Αρκεί να σας πω ότι για κάθε νοσοκομιακό κρεβάτι αποδεδειγμένα από την πρώτη και τη δεύτερη δίπε, πρώτη και δεύτερη δίπη που έχουμε στοιχεία από αυτές τις δύο δίπη, είναι τα 2/3 του ελληνικού λαού. Στοιχίζει το νοσοκομιακό κρεβάτι 330 ευρώ ημερησίως, χωρίς να υπολογίζεται το μισθολογικό κόστος. Προσέξτε, το μισθολογικό κόστος στον ιδιωτικό, στο δημόσιο τομέα είναι περίπου το 1/3. Δηλαδή θέλεις άλλα 100-110 ευρώ για να πληρώσεις το ένσημο του εισφαλισμένου, δηλαδή 440 ευρώ. Στον ιδιωτικό τομέα, ό,τι έχει σχέση με υγεία είναι επικίνδυνο και ανθυγιεινό. Αυτό τι θα πει? Θα πει ότι το μισθολογικό κόστος είναι πολύ ψηλότερο, αλλά από τη μια πλευρά, και από την άλλη το κόστος το ασφαλιστικό είναι το 50% του μισθού. Δηλαδή ένας που παίρνει στο χέρι νοσοκόμος 800-900 ευρώ θέλει άλλα 400-450 ευρώ ένσημο απαραίτητο, και χρειάζεται να έχει οπωσδήποτε 22 μεροκάματα που δουλεύει, 22 ένσημα το μήνα. Άρα τι πρέπει να γίνει? Πρέπει ή να έχουν την ίδια αντιμετώπιση ή να έχουν διαφορετική, που ισχύει σήμερα, διαφορετική μεταχείριση. Προστατεύουμε το κράτος μόνο στον κρατικό τομέα, και τον ιδιωτικό τομέα εφαρμόζουμε clawback και rebate. Δεν το κύριε Βαγιονά, επειδή ο χρόνος μας πιέζει, θα ήθελα να ρωτήσω για ένα φλέγον ζήτημα. Δεν έχει σχέση με την υγεία, αλλά ακριβώς όπως λέγαμε ότι έρχεται το καλοκαίρι, έχουμε κάποια προβλήματα εδώ πέρα με το θέμα της ηλεκτροδότησης. Έχετε κάνει δύο επανειλημμένες ερωτήσεις προς τον κύριο Σταθάκη. Και γι' αυτό έκανα και τρίτη ερώτηση στον κόσμο, στον πρόεδρο του επιμελητηρίου και σε άλλο. Να κάνουν αγωγές οι άνθρωποι. Στήσαν επιχειρήσεις. Και δεν μπορούν να πάρουν ρεύμα. Ακριβώς. Γιατί δεν κάνουν διαγωνισμό τις κολόνες. Είναι ντροπή. Αντίκονται στη λογική όλα αυτά τα πράγματα. Από σε μια μεριά έχουμε προβλήματα και δεν μπορώ να απαντήσω ριζικά, και δεν θέλω να με παραξηγήσουν κάποια επαγγέλματα. Δεν μπορείς, κύριε, π.χ. Κασάνδρα, να θέλεις τουρισμό, Συμφωνία να θέλεις τουρισμό, να μην έχεις νερό και να λες επιτρέπω και καλλιέργειες Βάμακος. Έχει δίκιο και ο καλλιεργητής του Βάμακος. Δεν μορφώσαμε σωστά τον κόσμο. Σε κάθε περίπτωση όμως ο τουρισμός είναι το βαρύ πυροβολικό της Χαλκιδικής. Είναι το βαρύ, αλλά δεν είναι ο μοναδικός. Σίγουρα. Πρέπει λοιπόν να τον προωθήσουμε πολύ, και να προωθήσουμε πολύ και τη δυνατότητα της ποιότητας του τουρισμού. Ποιότητα του τουρισμού θα πει όχι μόνο, όχι τρίστερα ξενοδοχεία, πεντάστερα κι άνω. Και τώρα επιτρέπονται στη Χαλκιδική μόνο 7 ξενοδοχεία. Για να έχει τη δυνατότητα να κάνει και ένα γκολφ, να έχει ποιοτικό τουρισμό, όπως έγινε το Κάνισρο, όπως είναι το Σάνιν Μπιτς, όπως είναι, για να μην ξεχάσω κανένα. Κύριε Βαγιονά, επειδή έχουμε ένα λεπτό στη διάθεσή μας, ναι. Ένα τελευταίο για το θέμα του ΔΔΕ και της σύμπτυξης μουδανιών πολυγύρου. Τι, όποιος έχει ανάγκη να ηλεκτροδοτήσει την επιχείρησή του ή ακόμα και το σπίτι του, αλλά δεν θα πιάσει πολύ το σπίτι, να προσφύγει με αγωγή κατά του ελληνικού δημοσίου και θα την κερδίσει. Τότε βρίσκουν και λίγο ειδικό. Η απάντηση που έχω πάρει και στις δύο, στη μία δεν απαντήθηκε ακόμα. Περιμένετε, την πρώτη δηλαδή. Απαντήθηκε, ναι, άργησε κάπως η υπηρεσία των προμηθειών. Έχουμε κάνει διαγωνισμό και σύντομα, το σύντομα μπορεί να είναι μια μέρα, μπορεί να είναι και 6 μήνες, τα κατά την κυβέρνηση. Αυτή είναι η πραγματική κατάσταση. Μάλιστα. Άλλο ερώτημα. Σας ευχαριστούμε. Δεν έχουμε άλλο χρόνο, κύριε Βαγιονά. Σας ευχαριστούμε πάρα Εγώ πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Καλή και σας εσείς μέρα. Και αυτοί που μας ακούσαν αυτή τη στιγμή. Radio Star 95 και 5 από το 1989. Πουθενά καλύτερα.